5 σπόροι που υποστηρίζουν την κυκλοφορία του αίματος μετά τα 77 δευτερόλεπτα. Τόσο διήρκεσε για να επιστρέψει το αίμα στα δάχτυλα των ποδιών ενός 70 άνδρα κατά τη διάρκεια ενός απλού τεστ κυκλοφορίας. Σε μια υγιή κυκλοφορία αίματος χρειάζονται συνήθως λιγότερο από 2. Είχε παγωμένα πόδια και τα πόδια του αισθανόντουσαν βαριά κάθε πρωί. Ορισμένες νύχτες το μούδιασμα ήταν τόσο έντονο που σχεδόν δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Η διαδρομή από την κουζίνα μέχρι το γραμματοκιβώτιο του φαινόταν σαν ανηφορική ανάβαση με βάρη, δεμένα στα πόδια. Και να τη μεσόκαρε πραγματικά. Έπαιρνε ήδη πολλά φάρμακα κάθε μέρα. Φάρμακα για την αρέωση του αίματος, χάπια για τη χολυστερόλη, φάρμακα για τη διαστολή των αγκίων, σχεδόν $700 το μήνα, και η κυκλοφορία του αίματος συνέχιζε παρόλα αυτά να επιδεινώνεται. Τότε συνειδητοποίησα κάτι που κανείς δεν λέει στους περισσότερους ανθρώπους άνω των 70. Η κακή ροή του αίματος δεν είναι πάντα μόνο ζήτημα ηλικίας. Σε πολλές περιπτώσεις, το πραγματικό πρόβλημα ξεκινά μέσα στα ίδια τα αγκία. Με τον καιρό, τα εσωτερικά τυχώματα τραυματίζονται. Τα αγκία γίνονται δίσκαμπτα. Τα μικροσκοπικά τριχοειδή αρχίζουν να κλείνουν. Τα επίπεδα μονοξιδίου του αζότου πέφτουν και αργά φτάνει όλο και λιγότερο οξυγόνο στα πόδια και τα πέλματα. Γι' αυτό, τόσοι πολύ ηλικιωμένοι υποφέρουν από παγωμένα πόδια, κράμπες στα πόδια, μυρμήγκιασμα, μούδιασμα, καυστερό πόνο ή πόδια που είναι συνεχώς αδύναμα και κουρασμένα. Και τώρα, έρχεται το μέρος για το οποίο σχεδόν κανείς δεν μιλά. Πολλές θεραπευτικές διαδικασίες επικεντρώνονται μόνο στην όθηση του αίματος μέσα από τραυματισμένα αγκία, αντί να βοηθήσουν να υποστηριχθούν τα ίδια τα αγκία. Είναι σαν να προσπαθείτε να σπρώξετε νερό μέσα από έναν παλιό σκουριασμένο σωλήνα, χωρίς πρώτα να διορθώσετε τον σωλήνα. Αλλά, ορισμένες τροφές περιέχουν φυσικές ενώσεις που μπορούν να βοηθήσουν να υποστηριχθεί η κυκλοφορία του αίματος με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Και μία από τις πιο αποτελεσματικές τροφές για τη ροή του αίματος είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν ήδη στην κουζίνα τους. Μικροσκοπικοί σπόροι. Στο σημερινό βίντεο, μετράμε αντίστροφα 5 αποτελεσματικούς σπόρους που μπορούν να βοηθήσουν να υποστηριχθεί η πιο υγιής κυκλοφορία του αίματος, να βελτιωθεί η παραγωγή μονοξιδίου του αζότου, να μειωθεί η φλεγμονή και να βοηθήσουν τα πόδια σας να αισθάνονται ξανά πιο ζεστά, πιο ελαφρά και πιο δυνατά. Και σίγουρα, μείνετε μέχρι το τέλος, διότι ο σπόρος νούμερο 1 σε αυτή τη λίστα έφερε τόσο εντυπωσιακά αποτελέσματα για την κυκλοφορία του αίματος, που οι ερευνητές με δυσκολία πίστευαν αυτό που έβλεπαν. 5. Ηλιόσποροι. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θεωρούν τους ηλιόσπορους υγιεινή τροφή. Συνήθως τους αντιλαμβάνονται ως απλό σνακ, αλλά για ενηλίκους άνω των 70 ετών, που υποφέρουν από παγωμένα πόδια, μούδιασμα, κράμπες στα πόδια ή βαριά πόδια κατά το περπάτημα, αυτοί οι μικροσκοπικοί σπόροι μπορεί να προσφέρουν περισσότερα ωφέλη από όσα αναμένεται. Ένας λόγος που οι ηλιόσποροι ξεχωρίζουν είναι η υψηλή τους περιεκτικότητα σε βιταμίνη E. Η βιταμίνη E παίζει σημαντικό ρόλο στην προστασία των αγκίων με την πάροδο της ηλικίας. Με τον καιρό η φλεγμονή, το στρες, η υψηλή αρτηριακή πίεση, οι επεξεργασμένες τροφές και η ίδια η γύρανση μπορούν να βλάψουν αργά την ευαίσθητη εσωτερική επένδυση των αρτηριών. Όταν τα αγκία τραυματίζονται ή γίνονται δίσκαμπτα, η κυκλοφορία του αίματος επιβραδύνεται, ιδιαίτερα προς τα πόδια και τα πέλματα. Τότε πολλοί ηλικιωμένοι αρχίζουν να παρατηρούν συμπτώματα όπως μυρμήγκιασμα, καυστηρή αίσθηση, αδυναμία ή κουρασμένα πόδια μετά από σύντομες βόλτες. Η βιταμίνη E βοηθάει στην καταπολέμηση του οξυδωτικού στρες, που είναι μια μορφή βλάβης που συσσωρεύεται στο σώμα με την πάροδο του χρόνου. Φανταστείτε το ως μια φθορά που εκδηλώνεται σιωπηλά μέσα στις αρτηρίες. Πάρα πολύ οξυδωτικό στρες μπορεί να κάνει τα αγκία λιγότερο ελαστικά και να μειώσει την υγιή ροή του αίματος. Οι ηλιόσποροι μπορούν να βοηθήσουν να υποστηριχθούν πιο υγιή, πιο ελαστικά αγκία. Έτσι, το οξυγόνο μπορεί να κινηθεί πιο αποτελεσματικά στο σώμα. Αλλά οι ηλιόσποροι προσφέρουν ένα ακόμη σημαντικό πλεονέκτημα: το μαγνήσιο. Το μαγνήσιο βοηθάει τα αγκία να χαλαρώνουν φυσικά. Όταν οι αρτηρίες συσπώνται ή γίνονται δίσκαμπτες, το αίμα δυσκολεύεται να κινηθεί ομαλά προς τους μυς και τους ιστούς. Αυτό μπορεί να συμβάλει σε πόνο στα πόδια, σε κράμπες ή σε κούραση κατά το περπάτημα. Το μαγνήσιο υποστηρίζει την καλύτερη χαλάρωση των αγκίων και βοηθάει την κυκλοφορία του αίματος να κινείται πιο ελεύθερα στο κάτω μέρος του σώματος. Και είναι παράδοξο που πολλοί ηλικιωμένοι ενήλικες έχουν έλλειψη μαγνησίου χωρίς να το συνειδητοποιούν. Η γύρανση, τα φάρμακα και η κακή απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών μπορούν με τον καιρό να μειώσουν τα επίπεδα μαγνησίου. Αυτό σημαίνει ότι ορισμένοι ηλικιωμένοι μπορεί να παλεύουν με προβλήματα κυκλοφορίας του αίματος, ενώ ταυτόχρονα τους λείπει ένα από τα μέταλλα που υποστηρίζει την υγιή ροή του αίματος. Τα καλά νέα είναι ότι οι ηλιόσποροι προστίθενται εύκολα στα καθημερινά γεύματα. Μια μικρή χούφτα μπορεί να πασπαλιστεί σε πληγούρι βρώμης, γιαούρτι, σαλάτες ή σμούδις. Οι ομοί και ανάλατοι σπόροι είναι συνήθως η καλύτερη επιλογή, διότι η περίσσια νατρίου μπορεί να αυξήσει την αρτηριακή πίεση.
Ορισμένοι άνθρωποι μουλιάζουν επίσης τους ηλιόσπορους όλη τη νύχτα, για να γίνουν πιο εύπεπτοι και να βελτιωθεί η απορρόφηση των μετάλλων. Και όπως και με κάθε τροφή σε αυτή τη λίστα, η συνέπεια έχει μεγαλύτερη σημασία από την τελειότητα. Μικρές καθημερινές συνήθειες που επαναλαμβάνονται με τον καιρό είναι συχνά αυτό που βοηθάει να υποστηριχθεί η πιο υγιής κυκλοφορία του αίματος, τα πιο ζεστά πόδια και τα πιο δυνατά πόδια μετά τα 70. 4. Σουσάμι. Το σουσάμι μπορεί να είναι μία από τις πιο υποτιμημένες τροφές για την κυκλοφορία του αίματος μετά τα 70. Οι περισσότεροι άνθρωποι τους αντιλαμβάνονται μόνο ως διακοσμητικό σε ψωμί ή ψωμάκια, χάμπουργκερ, αλλά αυτοί οι μικροσκοποί σπόροι περιέχουν αποτελεσματικά θρεπτικά συστατικά που μπορούν να βοηθήσουν να υποστηριχθούν πιο υγιή αγκία και πιο ομαλή ροή του αίματος προς τα κάμινα, πόδια και τα πέλματα. Και καθώς γερνάμε, αυτό γίνεται εξαιρετικά σημαντικό. Μία από τις κύριες αιτίες της κακής κυκλοφορίας είναι η χρόνια φλεγμονή μέσα στις αρτηρίες. Αυτή η βλάβη αναπτύσσεται συχνά σιωπηλά για πολλά χρόνια. Σταδιακά, τα αγκία γίνονται πιο δύσκαμπτα και πιο στενά, που δυσχεραίνει την παροχή οξυγόνου και θρεπτικών συστατικών στους μυς του κάτω μέρους του σώματος. Τότε πολύ ηλικιωμένοι αρχίζουν να παρατηρούν παγωμένα πόδια, μούδιασμα, μυρμήγκιασμα, βάρος ή κράμπες στα πόδια κατά το περπάτημα. Εδώ ξεχωρίζει το σουσάμι. Το σουσάμι περιέχει μια φυσική φυτική ένωση που λέγεται σεσαμίνη. Οι ερευνητές μελέτησαν τη σεσαμίνη, διότι μπορεί να βοηθήσει να ηρεμήσει η φλεγμονή μέσα στα αγκία. Φανταστείτε τη φλεγμονή ως σκουριά που συσσωρεύεται αργά μέσα σε παλιούς σωλήνες. Με τον καιρό το αίμα έχει δυσκολία να κινηθεί ομαλά μέσα από αυτές τις κατεστραμμένες διαδρομές. Η σεσαμίνη μπορεί να βοηθήσει να μειωθεί μέρος αυτού του στρες και να υποστηριχθεί η πιο υγιής κυκλοφορία του αίματος με την πάροδο του χρόνου. Και επειδή τα προβλήματα κυκλοφορίας του αίματος αναπτύσσονται συνήθως αργά σε διάστημα δεκαετιών, οι μικρές καθημερινές συνήθειες που υποστηρίζουν τα αγκία μπορούν να έχουν μεγάλη αξία. Το σουσάμι είναι επίσης πλούσιο σε χαλκό, ένα σημαντικό μέταλλο που βοηθάει να διατηρηθεί η δύναμη και η δομή των αγκίων. Χωρίς αρκετό χαλκό, τα τυχώματα των αγκίων μπορούν με τον καιρό να εξασθενήσουν. Με απλά λόγια, ο χαλκός βοηθάει να υποστηριχθούν πιο δυνατές και πιο υγιείς αρτηρίες από μέσα προς τα έξω. Ένα από τα καλύτερα πράγματα στο σουσάμι είναι το πόσο εύκολα προστίθεται σε καθημερινά γεύματα. Δεν χρειάζεστε μεγάλες ποσότητες για να υποστηρίξετε ενδεχομένως την κυκλοφορία του αίματος. Πολλοί άνθρωποι καβουρδίζουν ελαφρώς το σουσάμι, διότι αναδεικνύει πιο πλούσια γεύση και μπορεί να βοηθήσει στην απελευθέρωση περισσότερων θρεπτικών συστατικών. Το άλεσμα των σπόρων μπορεί επίσης να βοηθήσει το σώμα να τους απορροφήσει καλύτερα. Το ταχίνι, που είναι απλώς μια πάστα από αλεσμένο σουσάμι, είναι μια άλλη δημοφιλής επιλογή. Μπορεί να ανακατευτεί σε σούπες, λαχανικά, ρύζι, πληγούρι βρώμης ή σπιτικές σάλτσες για επιπλέον θρέψη και γεύση. Αλλά όπως και με κάθε τροφή σε αυτή τη λίστα, αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι η συνέπεια. Τα προβλήματα κυκλοφορίας του αίματος δεν θα βελτιωθούν εν μία νυχτή. Ωστόσο, μετά από μερικές εβδομάδες τακτικής χρήσης, πολλοί ηλικιωμένοι αναφέρουν πιο ζεστά πόδια, πιο ελαφρά πόδια και λιγότερη δισκαμψία κατά το περπάτημα. Και ενώ το σουσάμι βοηθάει κυρίως υποστηρίζοντας πιο υγιή αγκία και μειώνοντας τη φλεγμονή, ο επόμενος σπόρος σε αυτή τη λίστα δρά ακόμα πιο άμεσα στο ίδιο το αίμα. Και τα αποτελέσματα για την κυκλοφορία του αίματος μετά τα 70 μπορεί να είναι εκπληκτικά ισχυρά. 3. Σπόροι Κία. Οι περισσότεροι άνθρωποι γνωρίζουν τους σπόρους Κία λόγω των φυτικών ινών και της πέψης, αλλά πολύ λίγοι ηλικιωμένοι συνειδητοποιούν ότι αυτοί οι μικροσκοποί σπόροι μπορούν επίσης να βοηθήσουν να υποστηριχθεί η πιο υγιής κυκλοφορία του αίματος, ιδιαίτερα στα πόδια και τα πέλματα. Και μετά τα 70, η καλή ροή του αίματος γίνεται εξαιρετικά σημαντική για τη διατήρησή της δραστηριότητας και της ανεξαρτησίας. Πολλοί ηλικιωμένοι ενήλικες αρχίζουν με τον καιρό να παρατηρούν μικρές αλλαγές. Τα πόδια τους κουράζονται πιο γρήγορα, τα πόδια τους παραμένουν κρύα, ή το βάδισμα γίνεται πιο δύσκολο από ό,τι ήταν. Ορισμένοι περιγράφουν ακόμα τα πόδια τους ως βαριά, αδύναμα ή σφιγμένα στο τέλος της ημέρας. Σε πολλές περιπτώσεις, η κυκλοφορία του αίματος απλώς δεν λειτουργεί πια τόσο αποτελεσματικά. Εδώ οι σπόροι τσία γίνονται πολύ ενδιαφέροντες. Οι σπόροι τσία είναι μία από τις πλουσιότερες φυτικές πηγές ω3 λιπαρών οξέων. Αυτά τα υγιεινά λιπαρά βοηθούν να υποστηριχθεί η ροή του αίματος με αρκετούς τρόπους. Ένα σημαντικό όφελος αφορά τα ερυθρά αιμοσφαίρια, τα κύτταρα που είναι υπεύθυνα για τη μεταφορά οξυγόνου σε όλο το σώμα. Για να φτάσουν στα πόδια και τα πέλματα, αυτά τα κύτταρα πρέπει να ταξιδέψουν μέσα από μικροσκοπικά αγκία που λέγονται τριχοειδή. Όταν τα ερυθρά αιμοσφαίρια γίνουν δύσκαμπτα, το οξυγόνο δεν μπορεί να κινηθεί τόσο αποτελεσματικά. Οι μυς μπορούν να κουραστούν πιο γρήγορα και τα πόδια μπορούν να γίνουν αδύναμα ή δυσάρεστα στις καθημερινές δραστηριότητες. Τα ω3 λιπαρά
βοηθούν να διατηρηθούν αυτά τα κύτταρα πιο μαλακά και πιο ελαστικά, που επιτρέπει στο αίμα να κυλά πιο ομαλά μέσα από τα στενά αγκία. Οι σπόροι τσία μπορούν επίσης να υποστηρίξουν πιο υγιή επίπεδα τριγλικεριδίων και καλύτερη ελαστικότητα των αγκίων. Αυτό είναι σημαντικό, διότι οι δίσκαμπτες αρτηρίες δυσχεραίνουν την παροχή αίματος στο κάτω μέρος του σώματος. Με τον καιρό, η κακή κυκλοφορία του αίματος μπορεί να συμβάλει σε μούδιασμα, μυρμήγκιασμα, παγωμένα πόδια και μειωμένη αντοχή κατά το περπάτημα. Μία άλλη αποτελεσματική ένωση μέσα στους σπόρους σκία είναι η κερσετίνη, μια φυσική φυτική ένωση που συνδέεται με την υγεία των αγκίων. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι η κερσετίνη μπορεί να βοηθήσει να υποστηριχθεί η πιο ομαλή κυκλοφορία του αίματος, μειώνοντας την υπερβολική συσσόρευση αιμοπεταλίων, η οποία μπορεί να προκαλέσει το αίμα να ρέει λιγότερο αποτελεσματικά στους ηλικιωμένους ενηλίκους. Ένας από τους λόγους που οι σπόροι τσία είναι τόσο δημοφιλείς είναι ότι προετοιμάζονται εύκολα. Πολλοί άνθρωποι τους αναμειγνύουν με νερό για να δημιουργήσουν τζέλκια. Μετά από περίπου 15 λεπτά, οι σπόροι απορροφούν το υγρό και δημιουργούν μια μαλακή υφή που μπορεί να είναι πιο εύπεπτη. Οι ηλικιωμένοι συχνά προσθέτουν τζελκία σε πληγούρι βρώμης, γιαούρτι, σμούδις ή μαλακά πιάτα. Επειδή οι σπόροι τσία απορροφούν μεγάλες ποσότητες υγρού, μπορούν επίσης να βοηθήσουν να υποστηριχθεί η ενυδάτωση, ένας άλλος σημαντικός παράγοντας για την υγιή κυκλοφορία του αίματος. Αλλά είναι σημαντικό να μην τρώτε μεγάλες ποσότητες ξηρών σπόρων τσία χωρίς νερό, διότι διωγγώνονται γρήγορα. Και όπως με κάθε τροφή, σε αυτή τη λίστα, αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι η συνέπεια. Η υγιής κυκλοφορία του αίματος βελτιώνεται αργά με την πάροδο του χρόνου. Και πολλοί ηλικιωμένοι που χρησιμοποιούν τακτικά σπόρους σκία αναφέρουν αίσθηση ελαφρύτερων ποδιών, καλύτερη ενέργεια και μεγαλύτερη άνεση κατά το περπάτημα. 2. Κολοκυθόσποροι. Οι κολοκυθόσποροι μπορεί να είναι μία από τις πιο παραμελημένες τροφές για την κυκλοφορία του αίματος μετά τα 70. Οι περισσότεροι άνθρωποι τους θεωρούν απλό σνακ, αλλά αυτοί οι μικροί πράσινοι σπόροι περιέχουν θρεπτικά συστατικά που μπορούν να υποστηρίξουν άμεσα την πιο υγιή ροή του αίματος, ιδιαίτερα προς τα πόδια και τα πέλματα. Και αυτό έχει μεγαλύτερη σημασία από ποτέ, καθώς γερνάμε. Ένας από τους κύριους λόγους που η κυκλοφορία του αίματος μειώνεται με τον καιρό είναι ότι η εσωτερική επένδυση των αγκίων, που λέγεται ενδοθήλιο, καταστρέφεται αργά. Όταν αυτή η επένδυση είναι υγιής, τα αγκία παραμένουν χαλαρά και ελαστικά, που επιτρέπει στο οξυγόνο και τα θρεπτικά συστατικά να κινούνται εύκολα στο σώμα. Αλλά μετά από χρόνια φλεγμονής, στρες, υψηλής αρτηριακής πίεσης και κακής διατροφής, τα αγκία γίνονται συχνά πιο σφιχτά και πιο δίσκαμπτα. Τότε αρχίζουν να εμφανίζονται προβλήματα, όπως παγωμένα πόδια, μούδιασμα, μυρμήγκιασμα, κράμπες στα πόδια και πόνος κατά το περπάτημα. Εδώ ξεχωρίζουν οι κολοκυθόσποροι. Οι κολοκυθόσποροι είναι πλούσιοι σε ψευδάργυρο, ένα μέταλλο που βοηθάει να υποστηριχθεί η υγιής λειτουργία των αγκίων. Τα υγιή αγκία παράγουν μονοξίδιο του αζότου, μια φυσική ένωση που βοηθάει τις αρτηρίες να χαλαρώσουν και να διασταλούν, για να μπορέσει το αίμα να ρέει πιο ελεύθερα. Αλλά καθώς οι άνθρωποι γερνούν, η παραγωγή μονοξιδίου του αζότου συχνά μειώνεται, που μπορεί να μειώσει την κυκλοφορία του αίματος στο κάτω μέρος του σώματος. Πολλοί ηλικιωμένοι υποθέτουν ότι τα αδύναμα πόδια ή τα παγωμένα πόδια είναι απλώς μέρος της γύρανσης, αλλά το σώμα εξακολουθεί να ανταποκρίνεται στη σωστή διατροφή. Οι κολοκυθόσποροι περιέχουν επίσης αργινίνη, ένα αμινοξύ που το σώμα χρησιμοποιεί για να παράγει μονοξίδιο του αζότου. Με απλά λόγια, βοηθάει να υποστηριχθεί η φυσική διαδικασία που διατηρεί τα αγκία ανοιχτά και ελαστικά. Αυτό μπορεί να εξηγεί γιατί ορισμένοι ηλικιωμένοι ενήλικες παρατηρούν πιο ζεστά πόδια και λιγότερες κράμπες αφότου προσθέτουν τακτικά κολοκυθόσπορους στη ρουτίνα τους. Τα ωφέλη δεν σταματούν εδώ. Οι κολοκυθόσποροι είναι επίσης γεμάτοι με μαγνήσιο και κάλιο. Δύο μέταλλα που συνδέονται με την πιο υγιή αρτηριακή πίεση και την καλύτερη χαλάρωση των αγκίων. Το μαγνήσιο βοηθάει τα αγκία να παραμένουν χαλαρά και ελαστικά, ενώ το κάλιο βοηθάει να εξισορροπηθούν τα επίπεδα νατρίου και υποστηρίζει την πιο ομαλή κυκλοφορία του αίματος με την πάροδο του χρόνου. Ένας άλλος λόγος που οι κολοκυθόσποροι είναι τόσο δημοφιλείς είναι ότι χρησιμοποιούνται εύκολα κάθε μέρα. Οι ομοί κολοκυθόσποροι θεωρούνται συχνά η καλύτερη επιλογή, διότι διατηρούν περισσότερα θρεπτικά συστατικά ανέπαφα. Ορισμένοι άνθρωποι τους πασπαλίζουν σε πληγούρι βρώμης, γιαούρτι, σαλάτες ή σούπες, ενώ άλλοι χρησιμοποιούν λάδι κολοκυθόσπορου σε γεύματα. Αλλά το κλειδί είναι η συνέπεια. Τα προβλήματα κυκλοφορίας του αίματος συνήθως χτίζονται αργά για πολλά χρόνια. Και η βελτίωση χρειάζεται επίσης χρόνο. Οι μικρές υγιεινές συνήθειες που επαναλαμβάνονται κάθε μέρα είναι συχνά αυτό που δημιουργεί τις μεγαλύτερες μακροχρόνιες αλλαγές στη ροή του αίματος και τη δύναμη των ποδιών. 1. Λιναρόσποροι. Και τώρα τέλος φτάνουμε στον σπόρο νούμερο 1 σε αυτή τη λίστα. Σε αυτόν που πολλοί ειδικοί θεωρούν τώρα ως μία από τις πιο ισχυρές φυσικές τροφές για την υποστήριξη της κυκλοφορίας του αίματος μετά τα 70. Τους λιναρόσπορους
Αυτό που κάνει τους λιναρόσπορους τόσο ιδιαίτερους είναι ο τρόπος με τον οποίο υποστηρίζουν τα αγκία από πολλαπλές γωνίες ταυτόχρονα. Καθώς γερνάμε, χρόνια φλεγμονής, υψηλά επίπεδα σακχάρου στο αίμα, επεξεργασμένες τροφές, στρες και η φυσική γύρανση βλάπτουν αργά τις αρτηρίες. Τα αγκία γίνονται πιο στενά, πιο δίσκαμπτα και λιγότερο ελαστικά, που δυσχεραίνει την παροχή αίματος προς τα πόδια και τα πέλματα. Γι' αυτό τόσοι πολύ ηλικιωμένοι παλεύουν με παγωμένα πόδια, μούδιασμα, μυρμήγκιασμα, κράμπες ή πόνο κατά το περπάτημα. Οι λιναρόσποροι μπορούν να βοηθήσουν στην καταπολέμηση ορισμένων από αυτά τα προβλήματα. Φυσικά. Είναι γεμάτοι με ωμέγα-3 λιπαρά οξέα, φυτικές ίνες και φυτικές ενώσεις, που λέγονται λιγνάνες. Οι ερευνητές άρχισαν να ενδιαφέρονται ιδιαίτερα για τις λιγνάνες, διότι μπορούν να βοηθήσουν να μειωθεί το οξυδωτικό στρες μέσα στα αγκία. Φανταστείτε το οξυδωτικό στρες ως σκουριά που συσσωρεύεται μέσα σε παλιούς σωλήνες. Με τον καιρό αυτή η βλάβη δυσχεραίνει την ομαλή κίνηση του αίματος στο σώμα. Τα θρεπτικά συστατικά μέσα στους λιναρόσπορους μπορούν να βοηθήσουν στην προστασία των αγκίων και ταυτόχρονα να υποστηρίξουν την πιο υγιή κυκλοφορία του αίματος με την πάροδο του χρόνου. Οι λιναρόσποροι μπορούν επίσης να βοηθήσουν στη βελτίωση του εἰξόδους του αίματος, που απλά σημαίνει πόσο πυκνό ή κολλώδες είναι το αίμα. Όταν το αίμα είναι πολύ πυκνό, δυσκολεύεται να κινηθεί μέσα από τα μικροσκοπικά αγκία στα κάτω άκρα και τα πέλματα. Αυτό μπορεί να κάνει τα πόδια αδύναμα, κουρασμένα ή βαριά. Τα ωμέγα-3 λιπαρά στους λιναρόσπορους μπορούν να βοηθήσουν το αίμα να ρέει πιο αποτελεσματικά μέσα από αυτές τις στενές διαδρομές. Και ένας από τους λόγους που οι λιναρόσποροι έχουν τραβήξει τόση προσοχή είναι ότι ορισμένες μελέτες έδειξαν αξιοσημείωτες βελτιώσεις στην αρτηριακή πίεση και την ελαστικότητα των αγκίων όταν οι άνθρωποι τους κατανάλωναν τακτικά. Αλλά υπάρχει μία λεπτομέρεια που πολλοί άνθρωποι παραβλέπουν. Οι ολόκληροι λιναρόσποροι είναι δύσκολο να διασπαστούν από το σώμα, που σημαίνει ότι πολλά θρεπτικά συστατικά περνούν χωρίς να απορροφηθούν. Γι' αυτό οι αλεσμένοι λιναρόσποροι είναι συνήθως η καλύτερη επιλογή. Πολλοί άνθρωποι αλέθουν φρέσκα μικρές ποσότητες στο σπίτι, για να απελευθερωθούν τα υγιεινά έλαια και τα θρεπτικά συστατικά μέσα. Τα καλά νέα είναι ότι οι λιναρόσποροι προστίθενται εύκολα σε καθημερινά γεύματα. Μπορείτε να τους αναμίξετε σε πληγούρι βρώμης, γιαούρτι, σμούδι ή σούπα, χωρίς να αλλάξετε πολύ τη γεύση. Απλώς ξεκινήστε αργά, διότι η υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες μπορεί να προκαλέσει φούσκωμα, αν φάτε πάρα πολύ γρήγορα. Και το πιο σημαντικό μάθημα είναι η συνέπεια. Τα αγκία που έχουν τραυματιστεί σε διάστημα δεκαετιών δεν θα βελτιωθούν εν μία νυχτή, αλλά οι μικρές καθημερινές συνήθειες που επαναλαμβάνονται με τον καιρό μπορούν αργά να υποστηρίξουν την πιο δυνατή κυκλοφορία του αίματος και τα πιο υγιή πόδια. Ακριβώς γι' αυτό οι λιναρόσποροι κέρδισαν τη θέση νούμερο 1 σε αυτή τη λίστα. Συμπέρασμα. Λοιπόν, ορίστε. 5 απλοί σπόροι που μπορούν να βοηθήσουν να υποστηριχθεί η πιο υγιής ροή του αίματος, τα πιο δυνατά αγκία και η καλύτερη κυκλοφορία του αίματος στα πόδια σας μετά τα 70. Οι ηλιόσποροι βοηθούν στην προστασία των αρτηριών σας. Το σουσάμι βοηθάει στην ηρεμία της φλεγμονής. Οι σπόροι τσία υποστηρίζουν την πιο ομαλή ροή του αίματος. Οι κολοκυθόσποροι βοηθούν στην αύξηση του μονοξιδίου του αζότου. Και οι λιναρόσποροι ξεχωρίζουν με κάποια από τα πιο ισχυρά ερευνητικά δεδομένα για την κυκλοφορία του αίματος που έχουν μελετηθεί ποτέ. Αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό. Δεν χρειάζεται να αλλάξετε τα πάντα μέσα σε μια νύχτα. Μικρές συνήθειες που επαναλαμβάνονται κάθε μέρα μπορούν να δημιουργήσουν αργά ισχυρές αλλαγές. Με την πάροδο του χρόνου, τα πόδια σας μετέφεραν σε όλη τη ζωή σας. Και η φροντίδα της κυκλοφορίας του αίματός σας τώρα μπορεί να σας βοηθήσει να παραμείνετε ενεργοί, σταθεροί και ανεξάρτητοι για πολλά χρόνια που έρχονται. Εγγραφείτε τώρα και δείτε το επόμενο βίντεο για να μάθετε για την νυχτερινή συνήθεια που βλάπτει σιωπηλά την κυκλοφορία του αίματος μετά τα 70.